Για να έχουμε επιτυχημένους και αφράτους κουραμπιέδες, το υλικό αυτό που απογειώνει το κουραμπιέ του βουτύρου είναι το φρέσκο βούτυρο. Πρέπει να έχουμε μία άριστη ποιότητα στο φρέσκο βούτυρο. Προτού ξεκινήσουμε τη συνταγή μας για κουραμπιέδες βουτύρου, το πρώτο βήμα που κάνουμε είναι να κόψουμε το αμύγδαλο, που είναι και αυτό ένα βασικό υλικό, να το καρβουδίσουμε και το ρίχνουμε στο ταψί μας για να μπει στο φούρνο. Το ψήνουμε στους 100 βαθμούς για 10 με 15 λεπτά. Με το συνδυασμό φρέσκου βούτυρου και καρβουδισμένο αμύγδαλο, οι κουραμπιέδες μας θα είναι αποτελεσματικοί, γευστικοί, αρωματικοί, αλλά θα έχουν και την παράδοση. Παραδοσιακή γεύση, όπως τη φτιάχναν οι γιαγιάδες. Και τώρα, το δεύτερο βήμα που κάνουμε είναι να χτυπήσουμε το φρέσκο βούτυρο με τη ζάχαρη άχνη στο μίξερ. Το μυστικό εδώ για να έχουμε νόστιμους κουραμπιέδες, εδώ ρίχνω τη ζάχαρη τώρα, τη ζάχαρη άχνη, όσο περισσότερο χτυπάμε το βούτυρο με τη ζάχαρη άχνη, τόσο αφράτους κουραμπιέδες θα έχουμε. Έχουν περάσει τα 10 λεπτά, βλέπουμε ότι η ζάχαρη και το βούτυρο είναι κρέμα, έχει γίνει κρέμα, άρα μπορούμε να ρίξουμε και τα υπόλοιπα υλικά μας, όπως είναι τα αυγά, μόνο η κρόκη, αυγό, και για να τους δώσουμε ακόμα περισσότερο άρωμα, το ούζο μας. Και τα αφήνουμε 2 λεπτά ακόμα να τα χτυπήσουμε. Κόψαμε τους κουραμπιέδες μας και είναι έτοιμοι για το φούρνο. Τους ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 15 λεπτά. Οι κουραμπιέδες μας έχουν ψηθεί, τους έχουμε αφήσει για 3-4 ώρες έξω για να κρυώσουν και είναι έτοιμοι τώρα να τους ζαχαρώσουμε. Τους βρέχουμε, τους ψεκάζουμε είτε με ανθόνερο, είτε με ούζο, είτε με μαστίχα. Αναλόγως ο καθένας τι άρωμα θέλει και του αρέσει. Και μετά τους ρίχνουμε στη ζάχαρη άχνη. Αυτό το κάνουμε για να κολλήσει η ζάχαρη άχνη επάνω στο κουραμπιέδι. Η δικιά μου η γιαγιά, τους κουραμπιέδες που έφτιαχνε, τους άφηνε για 4-5 ώρες μέσα, όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή στη ζάχαρη. Γιατί ήθελε ο κουραμπιές να απορροφήσει τη ζάχαρη και να μείνει επάνω στον κουραμπιέ η ζάχαρη. Τώρα εμείς τους βάζουμε εδώ, τους βγάζουμε από τη ζάχαρη και τους βάζουμε με τη σειρά στο δίσκο μας. Καλή σας απόλαυση!